Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ρία και αυτή την εβδομάδα θα δούμε μαζί πώς να φτιάξουμε το γενέθλιο λουλούδι του Μαρτίου, που δεν είναι άλλο από τον Νάρκισσο. Ο Νάρκισσος είναι και το δικό μου γενέθλιο λουλούδι. Να ευχηθώ σε όλους μας χρόνια πολλά, σε όσους έχουμε γενέθλια μέσα στο Μάρτιο. Και αν θέλετε μπορείτε να ρίξετε μια ματιά και στα άλλα δύο βίντεο που έχω γυρίσει για το μήνα Ιανουάριο και για το μήνα Φεβρουάριο, όπου εκεί δείχνω τα αντίστοιχα γενέθλια λουλούδια και θα υπάρχει και playlist πλέον για να μπορείτε να τα βρείτε πιο εύκολα. Και πάμε να ξεκινήσουμε, να σας δείξω πώς θα φτιάξετε το Νάρκισσο. Αρχικά να σας πω τι θα χρησιμοποιήσω, το αφήνω εδώ στην άκρη. Θα χρησιμοποιήσω το κοτόν περλέ, μισό λεπτό να σας πω, θα τα έχω και στο κουτί περιγραφής. Αυτό είναι το 1301, το χρώμα 1301, και αυτό εδώ, αν δεν κάνω λάθος, είναι το 1326, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Θα χρησιμοποιήσω βελονάκι νούμερο 2 και θα χρειαστώ και ψαλιδάκι. Ξεκινάω με το μεσαίο κομμάτι. Τώρα εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτό το πορτοκαλί, εννοείται ότι χρησιμοποιείτε ό,τι χρώμα θέλετε, και αν με ακολουθείτε και στο Instagram θα μπορείτε να δείτε και το υπόλοιπο κομμάτι, γιατί φτιάχνω ένα τύπου κολάζ, να το πω. Δεν ξέρω πώς να το ονοματίσω αυτό που φτιάχνω. Με όλα τα γενέθλια λουλούδια, για κάθε μήνα που περνάει δηλαδή, με όλα τα γενέθλια λουλούδια, και κάνω ένα mix and match και ντύματος και πλεξίματος με βελονάκι. Πάμε όμως τώρα να ξεκινήσουμε, να σας πω πώς θα φτιάξουμε το Νάρκισσο. Λοιπόν, επειδή με το προηγούμενο λουλούδι που ήταν του Φεβρουαρίου, η Βιολέτα, την πάτησα και μου βγήκε πιο λεπτό, έκανα 2 για να μπορέσω να κάνω το γέμισμά μου. Εδώ τώρα τη συγκεκριμένη κλωστή θα την κρατήσω διπλή, και για να διευκολυνθώ έχω πιάσει την άκρη την εξωτερική και έχω βρει και την άκρη την εσωτερική, τραβώντας από το νήμα μου την κλωστή από μέσα. Οπότε την κρατάω διπλή για να μου δώσει λίγο πιο πλούσιο αποτέλεσμα, γιατί το κοτόν περλέ είναι και λίγο λεπτούλικο νήμα. Και επειδή εγώ παράλληλα κεντάω κιόλας, το χρησιμοποιώ και για το κέντημα, χρησιμοποιώ το ίδιο για το κέντημα, δεν χρησιμοποιώ κλωστές κεντήματος. Οπότε για να ξεκινήσω τώρα, το κρατάω διπλό και θα κάνω μαγικό κύκλο. Θα πλέξω άριχτο και μέσα στον κύκλο μου θα πλέξω άλλα 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5, έφτασα στο 5ο, και τι θα κάνω τώρα, θα τραβήξω και θα ενώσω με βουβό. Λοιπόν, μισό λεπτό. Λοιπόν, έχω ενώσει με βουβό και τώρα θα ξεκινήσω να κάνω αυξήσεις όπως κάνω κανονικά στον κύκλο. Λοιπόν, μισό λεπτό μόνο να φέρω ένα μάρκερ για να σημαδέψω που είναι η αρχή μου. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να σφίξω αρκετά. Κάνω μία αλυσίδα. Περνάω εδώ το μάρκερ μου για να ξέρω που είναι η αρχή μου και κάνω τώρα τις αυξήσεις που θα έκανα αν συνέχιζα κανονικά με κύκλο. Οπότε, για να διευκολυνθώ όμως, συγγνώμη, τώρα είναι ο μάρκερ μπροστά, την πρώτη μου σειρά με αυξήσεις θα την κάνω περνώντας την κλωστή μου, το νήμα μου και το βελονάκι μου στο μπροστινό κομμάτι, δηλαδή δεν θα πιάσω να πλέξω και τα δύο μαζί, θα πιάσω μόνο το μπροστινό και θα δείτε μετά γιατί.
οπότε ένα δεύτερο άριχτο εδώ και έχω 2 και συνεχίζω πιάνοντας τον μπροστινή κλωστή, το μπροστινό κομμάτι δηλαδή του πόντου που είναι από κάτω, για να έχω στο τέλος του κύκλου 12. Κλείνω αφού έχω κάνει τα 12 με βουβό, αλυσίδα στον αέρα, σφίγγω λίγο παραπάνω, δεν με νοιάζει τώρα. Βάζω το μάρκερ μου εδώ και συνεχίζω να πλέκω με άλλες 3 σειρές, κανονικά χωρίς καμία αύξηση. Λοιπόν, επειδή έκανα λάθος, πλέκω τις σειρές μου, πιάνοντας αυτή τη φορά και τους 2 πόντους. Έχω κάνει την αλυσίδα μου από εδώ με το μάρκερ και πλέκω κανονικά χωρίς καμία αύξηση και τους 2 πόντους που βρίσκω από κάτω. Ενώ πιάνω όλο εδώ την αλυσιδίτσα που κάνει ο από κάτω πόντος μου, όχι μόνο στο πρώτο κομμάτι όπως έκανα πριν με τις αυξήσεις. Οπότε συνεχίζω πλέκοντας 12. Λοιπόν, έχω 12, αλυσίδα, πάλι το ίδιο. Λοιπόν, έχω φτάσει και στο τέλος της τρίτης μου σειράς. Βγάζω το ποντοδείκτη μου εδώ, το μάρκερ μου, βουβό. Στην ουσία έχω κάνει αυτό εδώ το κουκούλι, που θα δείτε από κάτω. Ότι μου έχουν μείνει αυτά εδώ, τα κενά που έκανα στην αρχή και έφτιαξα και έκανα τις αυξήσεις μου. Τώρα, για να μπορέσω να κάνω έτσι την τζαχπινιά μου, για να το πω διαφορετικά, γιατί αυτό έχει γίνει έτσι σαν κουκούλι, θα κάνω το εξής. Θα πλέκω αλυσίδα στον αέρα, βουβό στο επόμενο, αλυσίδα στον αέρα, βουβό στο επόμενο, αλυσίδα στον αέρα, βουβό στο επόμενο, Λοιπόν, έχω φτάσει στο τέλος, δεν ξέρω πώς φαίνεται, θα κόψω
Δεν κρύβω τώρα κλωστές, θα τις κρύψω μετά. Λοιπόν, και εδώ τώρα έχω τελειώσει με το κομμάτι αυτό εδώ. Δεν είμαι σίγουρη πώς το λένε, δεν ξέρω αν είναι στιμώνας, διορθώστε με, δεν θυμάμαι καθόλου πώς λέγεται αυτό το κομμάτι του λουλουδιού, ζητώ συγγνώμη. Ούτε το μάρκερ μου νομίζω θα χρειαστώ ξανά και παίρνω το άλλο χρώμα. Όπου και πάλι, επειδή όπως σας είπα την πάτησα με το προηγούμενο, θα το κρατήσω διπλό. Πιάνω εδώ την ακρούλα να τραβήξω λίγο, να έχω νήμα για να μπορώ να σας δείξω. Και θα πάρω το βελονάκι μου, δεν με νοιάζει από πού θα ξεκινήσω, μπορώ να ξεκινήσω στην αρχή, μπορώ να ξεκινήσω στη μέση. Εγώ θα ξεκινήσω από όπου με βολεύει καλύτερα και θα πιάσω το πίσω κομμάτι από αυτό που άφησα πριν. Και στο οποίο πάλι θα κάνω αυξήσεις. Σε λίγο να δέσω τη κλωστή καλύτερα για να μην μου φύγει. Και εδώ βασικά θα κρατήσω λίγο παραπάνω για να μπορέσω να έχω περιθώριο να τη ράψω αν θέλω. Θα κάνω απλά ένα κόμπο. Εννοείται ότι εσείς δεν χρειάζεται να αφήσετε τόσο κλωστή όπως αφήνω εγώ αυτή τη στιγμή. Εγώ το θέλω για συγκεκριμένη χρήση και γι' αυτό το αφήνω για να μπορώ να έχω χώρο να το ράψω. Λοιπόν, πάλι στον ίδιο πόντο. Και πλέκω από 2. Θα πρέπει δηλαδή και πάλι στο τέλος της σειράς μου να έχω 12. Λοιπόν, δεν ξέρω που έχω μείνει. Έχω κάνει τον κύκλο μου που ήθελα από την κάτω πλευρά. Έχω ξυλώσει ήδη μια φορά γιατί έκανα λάθος και θα μπω εδώ μέσα να πλέξω το βουβό μου. Και τώρα θα γυρίσω με το βελονάκι μου με αυτόν τον τρόπο από εδώ και θα κοιτάζω με το κομμάτι αυτό εδώ να είναι από την πλευρά που κοιτάζω εγώ, όχι ανάποδα. Γιατί έτσι όπως θα το πλέξω θα μου βγει ανάποδο το πλεκτό. Οπότε τώρα αφού έχω πλέξει το βουβό μου κάνω μία αλυσίδα από 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Αφήνω τον πρώτο πόντο που έχω από εδώ και πιάνω το ένα κομμάτι μόνο της αλυσίδας και πλέκω άριχτο. Στην επόμενη αλυσίδα πλέκω ένα μισό ποδαράκι. Πιάνω μόνο τον ένα πόντο από εδώ έτσι γιατί πλέκω το μισό μου πέταλο. Πλέκω μισό ποδαράκι, πλέκω το επόμενο ένα ποδαράκι, μισό λεπτό γιατί εδώ έκανα λάθος. Ένα δεύτερο ποδαράκι. Ένα τρίτο ποδαράκι. Ένα μισό ποδαράκι. Το βλέπετε εδώ τώρα είναι λίγο στραβή η αλυσίδα μου αυτή, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα, από τις επόμενες δεν θα έχω θέμα. Και πάω στην επόμενη και πλέκω βουβό. Και αυτό είναι το μισό μου πέταλο. Πάω στον επόμενο πόντο που βρίσκω και πλέκω βουβό και κάνω πάλι αλυσίδα από 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ξανά άριχτο, μισό ποδαράκι, ένα ποδαράκι,
2, 3, και εδώ στο τελευταίο μισό ποδαράκι βουβό, ξανά βουβό, αλυσίδα, μέχρι να φτάσω πάλι εδώ και να έχω 6 μισά πέταλα. Συνεχίζω χωρίς να σας ζαλίζω, η επανάληψη είναι η εξής: αλυσίδα από 7, πλέκω άριχτο μισό ποδαράκι, 3 ποδαράκια, ένα μισό ποδαράκι, βουβώ στην επόμενη αλυσίδα που βρίσκω στο κάτω κομμάτι και ξανά βουβώ για να ξεκινήσω την επόμενη αλυσίδα μου και συνεχίζω μέχρι να σας συναντήσω ξανά εδώ και πάλι στην αρχή για να δούμε πώς θα κάνουμε και το υπόλοιπο πέταλο για να είναι ολόκληρο. Λοιπόν, έχω κάνει τα 6 μισά μου πέταλα και έχω κλείσει με βουβό εδώ στην άκρη και τώρα θα κάνω ένα μισό ποδαράκι εδώ χωρίς να πλέξω το τελευταίο βουβό, θα κάνω ένα ποδαράκι, 2 ποδαράκια, 3, ένα μισό ποδαράκι, βρίσκω δηλαδή στην άκρη της αλυσίδας μου που είχα κάνει στην αρχή και εδώ τώρα, συγγνώμη, αφού έπληξα το μισό ποδαράκι, κλείνω με το άριχτο, να βρω λίγο εδώ την άκρη μου είναι το θέμα. Και τώρα, αφού έχω τελειώσει με το φύλλο μου, για να γυρίσω πάλι προς τα κάτω, πλέκω πολύ χαλαρά. Βουβώ. Πλέκω βασικά τόσο όσο, ώστε να μην το σφίξω, αλλά να μην είναι και πολύ χαλαρό και φαίνεται. Ξανά εδώ βουβώ. Ξανά εδώ βουβώ. Και τώρα συνεχίζω πάλι, βρίσκοντας εδώ τον πρώτο μου πόντο που είναι εδώ και πλέκω μισό ποδαράκι, συνεχίζω στον επόμενο με ένα ποδαράκι, 2, 3, στην ουσία αντιγράφω ότι ανάποδα, δηλαδή ότι είχα κάνει στο κατέβασμα στο μισό μου φυλαράκι. Λοιπόν, εδώ είναι μισό ποδαράκι, εδώ είναι το άριχτό μου, και έτοιμο και το δεύτερο φύλλο. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο και θα σας συναντήσω μόλις φτάσω στο κλείσιμο. Λοιπόν, έφτασα και στο τελευταίο μου πέταλο και έκανα και εδώ το γύρισμα με βουβό και τώρα θα κόψω την κλωστή μου και έχω τελειώσει και με τον αρκισό μου για το Μάρτιο. Λοιπόν, κρύβω τις κλωστές μου, θα το κεντήσω
πάνω στο κολλάζ που φτιάχνω με όλα τα birth flowers, με όλα τα γενέθλια λουλούδια όλων των μηνών. Είμαστε στο 3ο μήνα, έχει αρχίσει και γεμίζει, στην αρχή μου φαινόταν τελείως άδειο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Αν θέλετε μπορείτε να με ακολουθήσετε και στο Instagram για να δείτε πώς εξελίσσεται αυτή εδώ τέλος πάντων η προσπάθεια του να φτιάξω το ημερολόγιο με όλους τους μήνες, με όλα τα γενέθλια λουλούδια των μηνών, των 12 μηνών. Και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Φιλάκια πολλά, γεια σας!